το blog του Πανεπιστημίου Μακεδονίας μέχρι να δω τη σύλληψη του Παναγιώτη πάνω στην Ιασονίδο, όπου μετά απλά ακολουθούσα τους αστυνομικούς να οδηγούν τον Παναγιώτη στο περιπολικό και τον αδερφό του. Κατά τη διάρκεια αυτή επικρατούσαν σκηνικά με κρότου λάμψης, δακρυγόνα. Εγώ απλά περπατούσα και υπάρχουν και στιγμιότυπα και στο βίντεο του Παναγιώτη που με δείχνουν σε πιο πίσω πλάνο να περπατάω μακριά από το σκηνικό. Μέχρι που βρέθηκα στο ύψος Εγνατία με Εθνικής Αμήνης. Εκεί πέρα υπήρχαν λόγια από φωτορεπόρτερς, μεγάλους ανθρώπους και φοιτητές ξανά. Και από το μέρος μου υπήρξαν κάποια λόγια πάλι. Μαζί μου θα ήθελα να αναφέρω ότι είχα τα μουσικά μου όργανα, γιατί την προηγούμενη μέρα είχα live. Δηλαδή δεν είχα κάποιο σκοπό να κάνω κάτι εκείνη τη μέρα. Δεν έκανα ποτέ κάποια κίνηση. Άκουσα από έναν συγκεκριμένο ματατζή μία φράση που με έκανε να ανατριχιάσω. Μπορείτε να μας πείτε. Ναι. Ήταν απάντηση προς κάποια δημοσιογράφο, μία γυναίκα, δεν ξέρω τι ήτανε. Στοχοποιήθηκα εγώ στο βλέμμα, με κοίταξε δηλαδή και μου είπε 100 ανθρώπους ακόμα να μπορούσα να σκοτώσω στα Τέμπη, θα το έκανα. 100 ανθρώπους ακόμα να είχαμε στο τρένο. Εκείνη τη στιγμή δεν ξέρω πώς ένιωσα, κόπηκαν τα πόδια μου τελείως. Παρ' όλα αυτά και στην αρχή του βίντεο που φάνηκε και εδώ, αν ακούσετε, αυτό που λέω είναι «Το γιο σου θα το σκότωνες, το γιο σου θα το σκότωνες». 2 φορές. Εκείνη τη στιγμή με βαράει με την ασπίδα ο αστυνομικός. Δεν πέφτω κάτω, παρ' όλα αυτά τραβάει και την τσάντα μου, η τσάντα μου πέφτει κάτω. Εγώ είμαι ελεύθερος να φύγω. Στην τσάντα μου ήταν όλη μου η ζωή ουσιαστικά, η αγάπη μου ας πούμε, η μουσική. Πήγα να πάρω την τσάντα, τράβηξαν εμένα, τράβηξαν και την τσάντα, με έριξαν κάτω. Δεν ξέρω αν γίνεται να γίνει σύλληψη χωρίς χτυπήματα. Πάλι καλά είχα μικροχτυπήματα, πίεση αρκετή και ο κόσμος γύρω φώναζε «Δεν καταλαβαίνουμε αυτή τη σύλληψη, αφήστε το παιδί» κτλ. Δεν έκανα κάτι, δεν αντιστάθηκα ούτε λεπτό, δηλαδή από την αρχή έπεσα απλά πάνω από την τσάντα μου. Τους άφησα να πάρουν την τσάντα, την κοιτούσα μέχρι το τέλος. Ναι, δεν αντιστάθηκα καν και οδηγήθηκα στο περιπολικό μαζί με τα άλλα 2 παιδιά. Έχετε κάποια ερώτηση στον Παναγιώτη? Αυτός που σου είπε αυτά τα 100 παραπάνω θα μπορούσε να σκοτώσει τα Τέμπη, τον αναγνώριζες μέσα από τα βίντεο? Τον είδα σαν μάρτυρα στην δεύτερη δίκη. Τη δεύτερη μέρα στο δικαστήριο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Κάποια άλλη ερώτηση, παιδιά, προς τα παιδιά? Για να πει 2 λόγια ο Βαγγέλης, εκ μέρους του Κοινωνικού Ιατρείου.